Και μετά λες έχω γερό στομάχι, δηλαδή δεν έχω θέμα. Έχετε μαθητές με γερό στομάχι λένε. Ναι, ναι. Τώρα θα χτυπήσω και ένα σίδερο στο στομάχι στο Σταύρο. Μάλιστα. Και ένα σίδερο. Ένα σίδερο. Το οποίο από ό,τι βλέπω είναι πιο παχύ. Αυτό είναι πιο χοντρό. Αυτό είναι ένας πόντος με 3 πόντους πάχος. Αγρευτήκαμε. Αυτό εδώ, το σίδερο. Μάλιστα. Θα το δείξουμε. Μάλιστα. Τα καλύτερα πάντως σας τα κρατάμε για το τέλος, θα δείτε. Υπάρχουν και άλλα πιο καλά ακόμη. Πιο καλά, όπως βλέπετε εδώ έχουμε ετοιμάσει το σκηνικό. Είναι η επίδειξη που θα κάνει ο ίδιος ο δάσκαλος, κάτοχος μαύρης ζώνης 4 νταν. 37 χρόνια καράτε. Τσαπ κουντό. Φαντάζεστε κύριε Κωστολάκη να πάτε με καμιά συμπερόβαργα τέτοια σε κανένα εθνικό συμβούλιο του Πασόκ και αρχίζετε να τη χτυπάτε. Τι θα γίνει. Ήρθε η σειρά του δασκάλου. Όχι σε εθνικό συμβούλιο. Ήρθε η σειρά του δασκάλου. Σε άλλα μέτωπα κύριε Τάκη. Επειδή μας βλέπουν, από τι θα... Εδώ έχουμε κάτι ντομάτες. Τον αέρα, στα ισοκομματικά. Για ποιο λόγο έχουμε ντομάτες? Εδώ αυτές οι ντομάτες τις έχουμε, θα στηρίξουμε πάνω το τσιμεντόπλακα πάνω στις ντομάτες. Θα τις σπάσω τη τσιμεντόπλακα χωρίς να βουλιάξουν οι ντομάτες. Δείχνουμε ότι η τσιμεντόπλακα είναι γερή και δεν είναι μαϊμού. Ναι. Ανεβαίνω πάνω. Αντέχει ένα άτομο 85 κιλά. Και πώς θα τη σπάσετε? Με τι? Τις ακουμπάω πάνω. Με το χέρι θα το σπάσετε, έτσι. Με το χέρι. Χωρίς όμως να λιώσουν οι ντομάτες. Χωρίς να πειραχτούν οι ντομάτες. Χωρίς να πειραχτούν οι ντομάτες. Πού είναι? Εκεί, ακουμπάει στις ντομάτες. Ακουμπάει στις ντομάτες. Συγγνώμη, δεν το βλέπω καλά. Πρέπει να είναι δηλαδή αστραπείο κτύπημα χωρίς να πιεστούν οι ντομάτες και να λιώσουν. Πρέπει να φεύγει με μεγάλη ταχύτητα να μην δεχτούν πίεση οι ντομάτες καθόλου. Γιατί άμα δεχτούν πίεση θα λιώσουν. Γιάννη, όπως λέει πάντως και ο Γιάννης ο Καφάτος, αν δεν καταφέρει να σπάσει το αυτό, κάνεις ωραίο παλτέ, έτσι. Τις διαλύσεις τις ντομάτες και τις έχεις έτοιμες για μαγείρεμα μετά. Μπράβο κύριε Κουτρουμάνο. Και είναι κανονικές ντομάτες, έτσι. Θα τις πιέσουμε για να δούμε. Άρα θέλει κύριε Κουτρουμάνο. Κύριε Κουτρουμάνο, θέλει χτύπημα στο σωστό σημείο αυτό, έτσι. Ναι, θέλει αγαρίο χτύπημα, να μην μπορεί να πιεστεί, να δεχτεί πίεση οι ντομάτες. Και στη μέση να είναι σε συγκεκριμένο σημείο για να σπάσει. Πρέπει με μεγάλη ταχύτητα, σαν κεραμνός, να μην δεχτούν πίεση οι ντομάτες. Να δείξουμε ότι οι ντομάτες είναι πραγματικές. Εντάξει, μην τις φάτε κιόλας. Να τις εδώ. Ναι, σας πιστεύουμε τώρα, μην το συζητάτε. Πόσο, κύριε Κουτρουμάνο? Ορίστε. Κάποιος γονιός τώρα που μας έχει δει, έχει αγριευτεί και λίγο. Το παιδί τώρα θα το στείλει εκεί να μάθει αυτή την τέχνη, να το χτυπάτε. Κοιτάξτε να δείτε, αυτά δεν τα κάνει. Και σίδερα δεν είναι και ότι καλύτερο. Προσέξτε να δείτε. Δεν το κάνω από τη μια στιγμή στην άλλη. Χρειάζεται χρόνια εξάσκηση. Μια στιγμή στην άλλη να πήγαιναν στο νοσοκομείο όλοι. Όχι, σίγουρα. Σίγουρα πήγαιναν στο νοσοκομείο. Απλώς πρέπει να πούμε. Τους ετοιμάζω και μπορούν να αντέχουν χτυπήματα στο σώμα τους, αλλά και για τη ζωή είναι αυτό το τσαπκουντό. Πρέπει να πούμε. Δυναμώνεις και το σώμα σου και το πνεύμα σου. Αυτό. Η αυτοάμυνα και δυναμώνει το σώμα. Το σώμα και το πνεύμα. Πόσο κοστίζουν τα μαθήματα? Ορίστε. Πόσο κοστίζουν τα μαθήματα? 50 ευρώ το μήνα είναι, δεν είναι ακριβά. Α, τίποτα. Και για πόσες φορές? Για 12 φορές το μήνα. 5 ευρώ δεν είναι τίποτα. Πού σας βρίσκει κάποιος? 50 ευρώ, Α, 50. Όχι 5. Λέω κι εγώ 5. 50 ευρώ. Το μήνα. Πού σας βρίσκει, κύριε Κουτρουμάνο? Να κάνουμε τις πρόκες. Λοιπόν, Γιάννη, πού βρίσκει κάποιος τον κύριο Κουτρουμάνο? Τον βρίσκει στην Αγία Σοφιά, λέγεται εδώ του Πειραιά. Στην Αγία Σοφιά, Λαγωνίας 66 είναι, στον Πειραιά, στα Μαγιάτικα. Να ρωτήσω κάτι και τους δυο σας, αυτά τα χτυπήματα είναι πιο οδυνηρά ή τα εσωκομματικά που δέχεται κάποιος? Μάλλον. Αυτά είναι απλά. Μπροστά στα εσωκομματικά. Αυτά είναι απλά. Τα εσωματικά. Τα ψυχικά τραύματα είναι τα μεγάλα τραύματα. Αυτό όπως βλέπετε είναι ένα ξύλο. Ναι. Το χέρι σας σφυρί λοιπόν θα καρφώσει τα καρφιά. Θα καρφώσουμε αυτά τα καρφιά πάνω στο ξύλο με τη μία. Για να δούμε. Αυτό θέλει παλάμη τώρα, όχι αστεία. Ναι, αυτό θέλει παλάμη. Άμα.
Είναι αυτό που λέει ο Γιορδάνη, τον κάρφωσε. Μπράβο. Αυτό, αν μπορείτε να τα βγάλετε, με τα χέρια σας θα σας παραδεχτώ. Αν μπορείτε να τα βγάλετε. Γιάννη μου, ξεκίνα την εκπαίδευση. Να σας Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Κουντρουμάνο, ευχαριστούμε πολύ. Το πιο εντυπωσιακό. Τις Μπετόβεργες. Τις Μπετόβεργες. Και με αυτό το πιο εντυπωσιακό Ο λοιπόν. Γιάννης είναι δεδομένο ότι θα πάει για μαθήματα, έτσι. Εγώ πρέπει να σας πω παλιότερα έκανα τάικ βοντό όμως. Μα πες το μας, Δεν θες να φύγω από Είμαι εκεί. λίγο εξοικειωμένος, αλλά αυτό δεν θες να φύγω με αυτές τις τεχνικές. Θα σας Όπως δείξουμε βλέπετε λοιπόν εδώ, διπλή Μπετόβεργα. 2 Μπετόβεργες 10 χιλιοστών. Και καρφώνουν κιόλας. Θα τις λυγίσει στο λαιμό. Έτσι δεν είναι? Και με αυτό θα κλείσουμε. Έλα βρε Γιάννη, μην αγρέψουμε άλλο τον κόσμο, φτάνει. Όχι, τελειώσαμε. Τελειώσαμε με αυτό, Γιορδάνη. Καταπήγε κανένα σπαθί. Αυτό όντως είναι αγριευτικό λίγο. Είναι εδώ. Κύριε Κουντρουμάνο, να είστε καλά και με Ευχαριστώ υγεία πολύ, να πάντα. είστε καλά. Ευχαριστούμε Να είστε πολύ. καλά. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, άμα σας πειράξει κανένας, θα το στείλετε στον Όχι, κύριο είναι Κουντρουμάνο. μερικά πράγματα που και η γυμναστική είναι και το σώμα γυμνάζει, αλλά είναι και χρήσιμο για την εγκληματικότητα που υπάρχει τώρα. Αυτό πρέπει να έχεις τρέλα πάντως να πάει να το κάνεις. Ναι. Πρέπει να έχεις τρέλα για να μάθεις. Λοιπόν, καλό καλοκαίρι. Φαντάζομαι Σας ευχαριστήσουμε. να έχεις Καλά μπάνια. καμιά φίλη σου που να είναι έτσι. Καλά μπάνια. Κυκλοφορείς στον Τώρα δρόμο γιατί και άμα τη ασφαλής μάθεις και μια αυτή την τέχνη πρέπει να την ασκήσεις κιόλας. Πάντως ξέρετε το μυστικό και νομίζω ότι είναι και συστατικό αυτής της, γιατί είναι μια φιλοσοφία, δεν είναι μόνο μια βέβαια. σωματική άσκηση, είναι η μεγάλη αυτοπιθαρχία. Και στα παιδιά, επειδή πολλά παιδάκια το κάνουν αυτό το πράγμα, είναι μια πολύ μεγάλη Πολύ καλή. Άσκηση. άσκηση. Ιατρικά Πολύ το σημαντική. συνιστώ. Αλλά επαναλαμβάνω, όποιος σας πειράξει, ξέρετε που τον στείλετε. Λοιπόν, Όχι. Ευχαριστούμε.